Το μόνο που μπορώ να σκεφτώ για την χρησιμότητά του είναι να ταιριάζει με το τρίμερο ξεκούραση του κ. Μητσοτάκη. Δεν μπορώ να αντιληφθώ τον χρονισμό. Διότι εδώ πέρα έχουμε μια καθυστέρηση 2 ετών. Μια έτσι σειρά παλινοδιών η οποία καθίσταται εγκληματική για τους πολίτες της Κρήτης. Περάσαμε από διάφορες αφηγήσεις. Λέγανε ότι θα ακυρώσουν τον σχεδιασμό τον οποίο παραλάβανε από τη δική μας διακυβέρνηση η Υπουργία Σπίρτζε και ότι θα δημοκρατήσουν το έργο ενιαίο. Μετά λέγανε ότι θα το ενσωματώσουν στην Αττική Οδό. Αλλάξανε 2-3 σενάρια για τη χρηματοδότηση για να καταλήξουν πάνω στην ίδια χάραξη, με τις ίδιες μελέτες, με το ίδιο μοντέλο, σε 3 κομμάτια όπως εμείς είχαμε καταλήξει, να το πούνε 2 χρόνια μετά τον Ιούλιο του 2019. Νομίζω ότι είναι και προσβολή στην νοημοσύνη του κόσμου πλέον. Δεν θα έπρεπε να είναι αυτή η συμπεριφορά. Έχουν καθομολογία πλέον απολέσει 2 χρόνια. Δεν έχει γίνει τίποτα μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια. Και νομίζω ότι είναι και λίγο μάταια η προσπάθεια, δηλαδή ο κόσμος στην Κρήτη το ζει το πρόβλημα, το βιώνει. Και ως εκ τούτου, εντάξει, μπορεί να αφορά ένα γενικό κοινό ενδεχομένως, το οποίο να ενημερώνεται από συγκεκριμένα κανάλια ενημέρωσης και να αγοράσει προσωρινά εντός εισαγωγικών το αφήγημα ότι το έργο αυτό προχωράει. Αλλά ο κόσμος στην Κρήτη γνωρίζει και γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι 2 χρόνια δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Είναι ψεύτες. Είναι ψεύτες. Δεν μπορώ να το πω πιο καθαρά. Είναι ψεύτες. Οι άνθρωποι προχωρούν πάνω στο δικό μας σχεδιασμό. Αν ο δικός μας σχεδιασμός, η χάραξη, είναι μία μολυβιά στο χάρτη, πώς μπορούν και τον προχωρούν τότε. Είχε προχωρήσει η πρώτη φάση του διαγωνισμού, κάνουν ότι δεν υπήρχε για 2 χρόνια. Υπάρχει και νομική ασφάλεια, διότι έγιναν οι προσφυγές, οι συνηθισμένες προσφυγές που γίνονται σε κάθε διαγωνισμό μεταξύ των ανταγωνιστών, έτσι δεν είναι. Οπότε ήταν έτοιμη η δεύτερη φάση του διαγωνισμού για να κατατεθούν οι τελικές τεχνικές και οικονομικές προσφορές. Για 2 χρόνια λέγανε ότι θα το επαναπροκηρύξουν ως ενιαίο έργο. Είναι πάρα πολύ εύκολο για τους πολίτες της Κρήτης να κάνουν μια αναζήτηση στο διαδίκτυο και να δουν πόσες δηλώσεις τέτοιες έχουν γίνει. Ότι θα δημοπρατηθεί ως ενιαίο έργο από το Γκίσαμου μέχρι τη Σιτία, θα γίνει επέκταση της Αττικής Οδού, ό,τι. Για να φτάσουμε 2 χρόνια μετά να κάνουν ακριβώς το ίδιο και βεβαίως να μυρικάζουν το τερατώδες ψέμα ότι δεν παραλάβανε από μας τίποτα. Πατάνε πάνω σε αυτά που παραλάβανε, το είναι ανεξήγητο. Το μόνο που μένει είναι μία, θα σας έλεγα, κενή περιεχομένου και κενή και ως προς την αποτελεσματικότητα πολιτική προπαγάνδα με τον κρητικό λαό να πληρώνει το τίμημα αυτής της πολιτικής επιλογής. Δηλαδή εμείς, ξέρετε κάτι, εξοργίζομαι καμιά φορά, διότι έχουμε αποδείξει ότι στο ζήτημα των μεγάλων υποδομών επιθυμούμε να βρίσκουμε τον εαυτό μας στη θέση της επισπεύδουσας αντιπολίτευσης. Δηλαδή θα ήθελα εγώ προσωπικά ως τομεάρχης και ο Χρήστος Σπίρτης, ο οποίος είχε τον τομέα αλλά και υπήρξε υπουργός, να βλέπουμε την κυβέρνηση να τον υλοποιεί το σχεδιασμό που παρέλαβε και να συνεχίζει να επιταχύνει τις διαδικασίες. Καταλαβαίνει ο κρητικός λαός αυτή τη στιγμή, νομίζω με τρόπο εκοφαντικό, πως ό,τι έλεγαν μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια ήταν ψέματα. Πάμε τώρα. Γιατί πάνε πίσω λοιπόν στον σχεδιασμό το δικό μας, είναι το βασικό ερώτημα. Γιατί πάνε στη χάραξη την οποία παραλάβανε, στον διαγωνισμό τον οποίο υλοποιούμε, πάλι σε 3 κομμάτια, όπως εμείς είχαμε καταλήξει μετά από μελέτη. Δεν ξύπνησε ένα πρωί ο Σπίρτης και είπε, ρε παιδιά, να το σπάσουμε σε 3 κομμάτια. Υπάρχουν προϋποθέσεις για τη χρηματοδότηση. Και να σας πω και κάτι. Η ισχυρή σύσταση του Ταμείου Ανάκαμψης είναι να υπάγονται έργα τα οποία είναι όριμα μελετητικά και έχουν προχωρήσει. Γιατί? Για να προλάβουμε τις προθεσμίες και να χρηματοδοτηθούν. Να απαντήσουν λοιπόν οι κυβερνητικοί. Είναι καινούριο έργο, όπως είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Δεν ξέρω και πόσο ενημερωμένος είναι, ή είναι παλιό έργο το οποίο το είχε οριμάσει η κυβέρνησή μας και άρα μπορεί να ενταχθεί και προλαβαίνει να χρηματοδοτηθεί από το Ταμείο Ανάκαμψης. Πρέπει να απολογηθούν. Να απολογηθούν για όλα όσα έχουν πει στο ενδιάμεσο χρόνο.
Εμείς βγάλαμε και μία ανακοίνωση προχθές, όπου παραπέμπουμε και στην μελέτη την οποία είχαμε κάνει το 2018, την κυκλοφοριακή μελέτη, η οποία είχε διεξαχθεί και κατά τους θερινούς και κατά τους χειμερινούς μήνες, διότι καταλαβαίνετε ότι είναι διαφορετική η κίνηση, και είχαμε πει ότι είναι απολύτως εφικτό ένα πλάνο όπου οι μόνιμοι κάτοικοι της Κρήτης δεν θα πληρώνουν διόδια. Συνεπώς, για να συμπληρωθεί το puzzle, η συμβολή Μητσοτάκη στο ΟΑΚ είναι καθυστέρηση και διόδια. Το κόσμος το καταλαβαίνει, το βλέπει, το αισθάνεται, το νιώθει, και βεβαίως όλοι μας θα περιμένουμε και την τοπική αυτοδιοίκηση να υψώσει το ανάστημά της και μαζί με τους πολίτες να δώσει έναν αγώνα για να μην χρειάζεται οι κριτικοί, οι οποίοι κάθε μέρα πηγαίνουν στη δουλειά τους, να βάζουν το χέρι στην τσέπη κατά τη διάρκεια του χρόνου για να βρίσκονται στο χώρο εργασίας.